Λοιπόν, πάμε εδώ. Επιστρέψαμε στο Κόκκινο και στη Νέα Τηλεόραση, μέρος δεύτερο. Μην ξεχνάτε να τηλεφωνείτε στο 28 210 36 744. Γιατί διεκδικείτε μια βρεφική παιδική τσουλήθρα από την Joy Machine, την οποία την έχουμε εδώ και στο τέλος της εκπομπής θα γίνει δική σας, για το κήπο σας, για την αυλή σας, για τη βεράντα σας, για τα παιδιά σας κυρίως. Θα περνάνε πάρα πολύ ωραία. Αφήνετε το ονοματεπώνυμό σας και το τηλέφωνό σας. Είπαμε γύρω στις 5 παρά θα γίνει η κλήρωση. Οπότε και θα δούμε ποιος ή ποια θα είναι ο νικητής ή η νικήτρια. Λοιπόν, πριν καλησπερίσω τις επόμενες κυρίες και έναν υπέροχο κύριο, να στείλω πολλά φιλιά στην Μαρία, την αδερφή μου, η οποία έχει επίσης πάρα πολλά φιλιά από τον Κώστα, τον Μανούσο και τον Ζωζέφ από το Κοντρόλ. Την αγάπη τους και τις ευχές τους έχεις, Μαρία. Ξέρεις, λέει εσύ, τώρα τα δικά σας δεν ξέρω. Και πάμε στις υπέροχες κυρίες. Νατάσα Πουπολάκη, γνωστή. Δεν θέλεις ιδιαίτερες συστάσεις, παρόλα αυτά εγώ θα τις κάνω. Πρόεδρος της Πανελλαδικής Φιλοζωικής και Περιβαλλοντικής Ομοσπονδίας. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκαμε. Και η κυρία Έφη Τσεκμέζογλου, το είπα σωστά, πρόεδρος του Φιλοζωικού Συλλόγου Η Προστασία των Ζώων. Καλησπέρα. Και ο μικρός μας, ο Άλεξ. Ο μικρός μας είναι ο Άλεξ. Γλυκύτατος, υπέροχος και πάρα πολύ ήρεμος από την πρώτη στιγμή που ήρθατε, έτσι. Είναι πολύ ήρεμος, έχει ωραίους τρόπους. Δεν λερώνει καθόλου μέσα στο σπίτι. Τον βρήκαμε πριν από 2 μήνες περίπου. Μας πήρανε τηλέφωνο στην περιοχή του Γαλατά, σε ένα χωράφι που δεν πας για κανένα άλλο λόγο, παρά μόνο για να εγκαταλείψεις κάποιο ζώο. Για να εγκαταλείψεις πρώτο, πολύ σωστό. Και για να κυνηγήσεις δεύτερο. Κάποιος κυνηγός δηλαδή το εντόπισε, το έβλεπε 2-3 μέρες ακίνητο σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Κατάλαβε ότι κάτι τρέχει με το σκυλάκι αυτό. Μας πήρανε τηλέφωνο, πήγαμε σαν σύλλογος. Ο Άλεξ είναι τυφλός, πάσχει από καταράκτη, αλλά όχι λόγω ηλικίας. Γιατί είναι μικρός σε ηλικία, έτσι. Είναι μικρός, είναι 3 ετών. Είναι ένα ιδιοπαθής καταράκτης αυτός. Δυστυχώς, παρά τις προσπάθειες που κάναμε, τον πήγαμε σε κτηνίατρο, οφθαλμίατρο ειδικό στην Αθήνα. Δεν θα μπορέσει να ζήσει ποτέ στην Ελλάδα. Βέβαια, ο Άλεξ έχει άλλα χαρίσματα, διότι με το να μην έχει δυνατή την όρασή του, να μην υπάρχει καθόλου όραση, είναι πολύ αυξημένες οι υπόλοιπες αισθήσεις του. Ακοή, μυρωδιά, γεύση κτλ. Όπως και στους ανθρώπους. Όταν λες, Νατάσα, και μιλάμε στον Ενικό, γιατί τα έχουμε ξαναπεί τηλεοπτικά και είσαι πια δικός μας άνθρωπος σε αυτό το κανάλι, όταν λες δεν λερώνει και... Ήταν εκπαιδευμένος, ήταν ένας σκύλος δηλαδή ο οποίος είχε ζήσει σε σπίτι και είχε μάθει, είχε εκπαιδευτεί. Ή εσείς τον εκπαιδεύσατε στους 2 μήνες? Η μία εκδοχή είναι αυτή, αλλά πρέπει να την απορρίψουμε, γιατί ένα σκυλάκι το οποίο ζει μέσα σε ένα σπίτι, ο άλλος έχει κάποιες προωθημένες απόψεις σχετικά με την σχέση ανθρώπου με άνθρωπο, δεν θα πάει να το εγκαταλείψει. Και η άλλη εκδοχή που είναι και η πιο συνηθισμένη και συμβαίνει με όλα σχεδόν τα δέσποτα, τα δέσποτα όταν τα βάλεις μέσα στο σπίτι, επειδή έχουν συνηθίσει να κάνουν τις ανάγκες τους στην ύπαιθρο και επειδή όλα τα σκυλιά εκεί που διαβιώνουν δεν λερώνουν, έτσι όταν τα βάλεις μέσα στο σπίτι ένα δέσποτο, σπάνια θα λερώσει, το βγάζεις στον κήπο ή στη βόλτα και εκεί είναι μια φυσική εκπαίδευση, ας το πούμε έτσι, με τα δέσποτα ζώα. Αποκλείουμε το ενδεχόμενο ο Άλεξ να έφυγε μόνος του από το σπίτι, να βρέθηκε ξαφνικά στο χωράφι και λόγω του ότι έχει πρόβλημα με την όρασή του να μην μπορούσε να γυρίσει? Ήταν πάρα πολύ μακριά. Αυτό είναι πολύ ρομαντικό σενάριο. Είναι φως φανάρι ότι το πήγανε και το σκυλί. 4 μέρες ήταν ακίνητο, που σημαίνει ότι δεν μπορούσε και δεν μπορεί. Και μέσα στο σπίτι που τον φιλοξενώ εγώ τώρα, τα βήματά του είναι πάρα πολύ διστακτικά. Ψάχνει ακόμα το χώρο του, μολονότι τον έχουμε 1,5 μήνα περίπου. Όχι, ήταν η θελημένη εγκατάλειψη. Άρα εξακολουθούν να ισχύουν όλα αυτά και κάνουμε τώρα μια ωραία κουβέντα και μια τηλεοπτική συνάντηση με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα των ζώων που ήταν πριν από λίγες μέρες, 4 Απριλίου, των αδέσποτων ζώων. Ο Άλεξ είναι λοιπόν, ανήκει πια σε αυτή την κατηγορία, δυστυχώς. Δίνεται για υιοθεσία, οπότε μπορούν να τηλεφωνούν
και στην εκπομπή κάποιος ο οποίος πραγματικά ενδιαφέρεται και θα έρθει και σε επαφή με εσάς, να τον πάρει, να τον αγαπήσει, να τον αγκαλιάσει και να τον έχει στο σπίτι του. Έτσι δεν είναι? Και τα τυφλά ζωάκια είναι από τις πιο εύκολες περιπτώσεις των ζώων με κάποια αναπηρία. Ναι. Γιατί προσαρμόζονται εύκολα. Δηλαδή, αν οικειοποιηθούν το περιβάλλον, δεν έχουν ιδιαίτερα προβλήματα, δεν θέλουν ιδιαίτερη φροντίδα. Είναι απολύτως φυσιολογικά. Είναι φυσιολογικά, μαθαίνουν να εγκληματίζονται στο χώρο, όπως και στους ανθρώπους βάζουν κάποια σημάδια για να μπορούν να κινούνται. Είναι μια εύκολη περίπτωση, σε εισαγωγικά, γιατί υπάρχουν και περιπτώσεις ζώων με αναπηρία, τα οποία απαιτούν πάρα πολύ φροντίδα. Σωστό. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, οι δύσκολες περιπτώσεις είναι οι άνθρωποι απέναντι στα ζώα. Ακριβώς. Ακόμα και σήμερα. Μετά από τόσους αγώνες, μετά από τόσες εκστρατείες, μετά από τόσο μεγάλο χαμό, καλό χαμό, που κάνετε και εσείς, αλλά και πολλοί άνθρωποι που συνεργάζονται μαζί σας, εξακολουθούν τα πράγματα να είναι πολύ δύσκολα σε αυτή τη χώρα. Ναι, μόλον ότι έχουν γίνει πάρα πολλά βήματα θετικά, έχει αλλάξει το τοπίο. Και η νομοθεσία. Και η νομοθεσία. Ναι. Και να πούμε ότι η νομοθεσία άλλαξε με πολύ κόπο και αγωνία και προσπάθειες από τα φιλοζωικά σωματεία και την Ομοσπονδία. Και το τοπίο βαίνει συνεχώς βελτιούμενο, όμως δυστυχώς τα τελευταία χρόνια με πρόσχημα λένε, εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ότι οφείλεται τόσο στην κρίση, γιατί και πριν γινόντουσαν εγκαταλείψεις, αλλά εν πάση περιπτώσει τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί κατακόρυφα ο αριθμός των εγκαταλελειμμένων ζώων και από τη μία λοιπόν έχουμε τα θετικά βήματα που γίνονται, αλλά δυστυχώς ανακόπτονται από τον πολύ μεγάλο αριθμό ζώων τα οποία εγκαταλείπονται. Είτε ακόμα και καθαρόιμα ζώα. Αυτό σε όλη την Ελλάδα, βέβαια. Αυτό σε όλη την Ελλάδα, ναι. Έχει αυξηθεί με γεωμετρική πρόοδο ο αριθμός των αδέσποτων ζώων. Είναι το μαύρο στοιχείο, ας πούμε, στις προσπάθειες και στο ότι τα βήματα της φιλοζωίας συνεχώς αυξάνονται στη χώρα μας και στην πόλη μας. Πρέπει να το έχουμε παρατηρήσει. Παλιότερα βλέπουμε πολύ λίγους ανθρώπους που κινόντουσαν με τα ζώα τους, τα δέσποτα. Τώρα συνεχώς βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι παντού με τα κατοικίδια τους. Αλλά δυστυχώς το θέμα της εγκατάλειψης εξακολουθεί να είναι πάρα πολύ σοβαρό, οξυμένο. Να ρωτήσω την Εύη, ποια μπορεί να είναι η τύχη ενός αδέσποτου ζώου σε περίπτωση που δεν βρεθεί σπίτι να το υιοθετήσει ή που δεν βρεθεί κάποιος φιλοζωικός σύλλογος να το μαζέψει? Ποια μπορεί να είναι η τύχη του? Είμαστε και στη χειρότερη περίοδο. Είναι η Άνοιξη. Πάντα την Άνοιξη έχουμε περισσότερες δηλητηριάσεις ζώων αδέσποτων, γιατί ανοίγουν τα ξενοδοχεία, ειδικά περιμετρικά. Πήγες κατευθείαν στο χειρότερο σενάριο. Ναι, γιατί το ζω κάθε μέρα. Ναι. Επειδή φροντίζουμε σαν σύλλογος πάρα πολλά χρόνια τα ζώα των Αγίων Αποστόλων, κάθε χρόνο, τέτοια εποχή, χάνουμε τα περισσότερα ζώα. Με το που ανοίγουν τα ξενοδοχεία. Δηλαδή, ήδη έχουν αρχίσει μαζικές δηλητηριάσεις στο Σκαλό. Την προηγούμενη Κυριακή ξελοθρεύτηκαν όλα τα δέσποτα ζώα που τα φρόντιζαν όλο το χειμώνα. Είναι πολύ σκληρό έτσι όπως ακούγεται. Εξολοθρεύτηκαν. Ναι. Γίνεται στοχευμένα. Είναι σαν να μιλάμε για κατσαρίδες και ποντίκια. Πριν ένα μήνα είχαμε τις μαζικές δηλητηριάσεις που ήταν κάθε διήμερο από τη Δυτική μέχρι την Ανατολική Τάφρο, που χάσαν τη ζωή τους πάρα πολλά ζώα και δεσποζόμενα, γιατί πάρα πολλοί πολίτες πηγαίνανε και τα ζώα τους βόλτα στο λιμάνι. Αυτή η εποχή είναι η εποχή των δηλητηριάσεων, έτσι τη λέμε εμείς, η εποχή της φόλας. Από εκεί και πέρα είναι ευάλωτο σε κάθε είδους κινδύνους, γιατί τα ζώα αυτά είναι αστήρωτα, γεννάνε, πολλαπλασιάζονται, δημιουργούνται αγέλες, πυροβολούνται, υποφέρουν από ασθένειες διάφορες γιατί δεν έχουν την κατάλληλη κτηνιατρική περίθαλψη. Γενικά τα ζώα είναι στο έλεος το δικό μας. Και τα έρημα, τα ποντίκια, θα πρέπει να έχουμε τις γάτες μέσα από τη φυσική διαδικασία να υπάρχει και όχι με δηλητηρίαση. Ποτέ το δηλητήριο. Ή τους κουκουβάγες. Δεν δηλητηριάζουμε κανένα έμβιο όν. Ειδικά τα ποντίκια είναι οι γάτες οι οποίες τα εξολοθρεύουν. Αλλά κάποιος για να εξολοθρεύσει τα ποντίκια με τις γάτες θα πρέπει να αγαπάει τις γάτες. Και κάποιος που δεν αγαπάει τις γάτες σίγουρα δεν θα αγαπάει και τους σκύλους. Και πάει λέγοντας. Να είναι ένας φαύλος κύκλος. Έτσι δεν πάει.
Λοιπόν, κάνατε μια πολύ ωραία διαφημιστική εκστρατεία. Θα πάμε να δούμε το πρώτο σποτάκι και να το σχολιάσουμε κιόλας, να δούμε και με αφορμή τι γίνεται όλο αυτό. Και θα δούμε και πολύ ωραίες φωτογραφίες στη συνέχεια. Για πάμε να δούμε το πρώτο σποτ. Η κακοποίηση των ζώων μας αφορά όλους. Όποιος κακοποιεί ένα ζώο, αύριο μπορεί να κακοποιήσει ένα παιδί. Τα ζώα πονούν και υποφέρουν όπως και εμείς. Όταν δείτε κακοποίηση ζώου, αναφέρετε το στην αστυνομία. Κοιτάξτε, το κομμάτι της ενημέρωσης είναι κομβικό σημείο στην αλλαγή της αντίληψης για τη σχέση του ανθρώπου με το περιβάλλον και τη φύση. Απευθυνθήκαμε λοιπόν κυρίως και πρωτίστως στην κυρία Άννα Ανδριανού, η οποία είναι αρκετά ευαισθητοποιημένη γύρω από τα θέματα των ζώων. Και εδώ και ένα χρόνο προσπαθήσαμε, εντοπίσαμε καλλιτέχνες που είναι επίσης πάρα πολλοί, ανθρώπους από το χώρο του αθλητισμού, ελπίζω να δείξουμε πολύ γνωστά ονόματα από το χώρο του ποδοσφαίρου, τραγουδιστές, οι οποίοι δέχτηκαν να ξεκινήσουμε μια καμπάνια ενημέρωσης του κόσμου γύρω κυρίως από τα αδέσποτα ζώα, αλλά όπως θα δούμε, αν δούμε όλα τα σποτ, και γύρω από την άγρια ζωή. Και τα κακοποιημένα που μπορεί να μην είναι αδέσποτα και να θεωρούνται κατοικίδια από τους κατόχους τους. Βεβαίως, λόγω ζώα συντροφιάς, θέλω να πω, σκύλους και γάτες. Είτε είναι αδέσποτα, είτε δεσποζόμενο, όπως πολύ σωστά είπες. Έτσι, όλο αυτό το χρόνο εργαστήκαμε γύρω από την πραγματοποίηση αυτών των σποτ και πριν μια εβδομάδα περίπου ήμασταν στη θέση να τα παρουσιάσουμε σε πρώτη παγκόσμια στην Αθήνα, στο Αγγέλων Βήμα, όπου συγκεντρώθηκε μια πλειάδα ηθοποιών, πολύ γνωστών ηθοποιών και τραγουδιστών και ποδοσφαιριστών και άλλων αθλητών, και ευελπιστούμε ότι αυτά τα σποτάκια θα παίζονται πανελλαδικά, τόσο από τα κανάλια τα οποία έχουν μια εθνική εμβέλεια, αλλά κυρίως και αυτό ευελπιστούμε από τα περιφερειακά κανάλια σε όλη την Ελλάδα. Νομίζω ότι είναι υποχρέωση όλων των μέσων να τα προβάλλουν αυτά τα σποτ. Βεβαίως, έχουμε την άδεια, είμαστε τυπικά εντάξει, την άδεια από το ΕΣΟΥΡΟΥ. Μα ποιος θα μπορούσε να εμποδίσει μια τέτοια διαφημιστική καμπάνια? Το θέμα, ξέρεις ποιο είναι εγώ, ότι το θέμα είναι ότι πάντοτε οι προσπάθειες γύρω από την ενημέρωση του κόσμου για τα ζώα γενικά γίνονται από τα φιλοζωικά σωματεία. Δεν έχουμε δει ποτέ ή σχεδόν ποτέ την πολιτεία να κάνει ένα πάρα πολύ απλό. Αυτά τα σποτάκια είναι ανέξοδα. Όλοι αυτοί οι καλλιτέχνες αφιλοκερδώς συμμετείχαν. Οι σκηνοθέτες, το στούντιο που γυρίστηκαν κτλ. Το ίδιο το κράτος δεν έχει μία φορά αναλάβει να κάνει ένα τέτοιο σποτ, και στην περιφέρεια οι δημοτικές αρχές, οι οποίες επίσης είναι υποχρεωμένες από την νομοθεσία μας να προχωρήσουν σε καμπάνιες ενημέρωσης, και ο Δήμος Χανίων και ο σημερινός δεν έχει κάνει κανένα τέτοιο βήμα. Έτσι αναγκαζόμαστε εμείς... Έχουν κάνει και άλλα βήματα δηλαδή και δεν έχουν κάνει αυτό? Γενικότερα το κράτος, δεν μιλάω μόνο για τον Δήμο Χανίων, είσαι πια σε πανελλήνιο σύλλογο, οπότε... Δεν ξέρω. Υπάρχουν δήμοι δηλαδή που δεν έχουν κάνει μια διαφημιστική καμπάνια, αλλά έχουν φροντίσει. Η πλειοψηφία των δήμων έχουν φροντίσει τα αδέσποτα και είναι κάτι το οποίο τους έχει διαφύγει, ας πούμε, το τηλεοπτικό σποτ. Όχι, η πλειοψηφία των δήμων δεν έχει καμία δράση γύρω από τα αδέσποτα ζώα. Ούτε στα θέματα της στήρωσης, ούτε στα θέματα της παιδείας, στα σχολεία, ούτε στα θέματα της ενημέρωσης. Θα μπορούσε δηλαδή σε μια ιδανική χώρα να υπάρχουν και από το κράτος κάποιοι γιατροί, κάποιοι κτηνίατροι, κάποιοι φορείς όπου θα φροντίζουν τα ζώα σε περίπτωση που μια οικογένεια φτάσει στο σημείο να μην μπορεί ακόμα και να εμβολιάσει το σκύλο. Θα μπορούσαν να υπάρχουν κρατικά, όπως υπάρχουν τα κρατικά νοσοκομεία για τους ανθρώπους, ξέρω εγώ, δεν ξέρω, κρατικά ιατροί. Δεν έχουμε φτάσει σε αυτά τα επίπεδα, όμως υπάρχει μέσω της νομοθεσίας, η οποία δεν εφαρμόζεται βέβαια, κάποια πρόνοια για τις ομάδες, τις κοινωνικές ομάδες, οι οποίες είναι οικονομικά ασθενείς,
Ας πούμε, τα άτομα, τα αμαία, μπορούν να στηρώνουν τα ζώα τους, να εμβολιάζουν τα ζώα τους χωρίς να πληρώνουν τίποτα. Και υπάρχουν οι προτάσεις των φιλοζωικών σωματείων προς τις αρχές της πολιτείας, αλλά και προς τις δημοτικές αρχές, να εντοπίσουν αυτές τις οικογένειες που δεν αντέχουν ούτε στο τσίπ του ζώου τους να προχωρήσουν και να διαθέσουν κάποια χρήματα. Και υπάρχουν δήμοι οι οποίοι έχουν προνοήσει και για αυτό το θέμα. Γίνονται δηλαδή βήματα από δήμους, αλλά απλά είναι λίγοι αυτοί οι δήμοι και έτσι το αποτέλεσμα ακόμα δεν είναι ορατό. Λοιπόν, έχουμε διάφορα τηλέφωνα αυτή την ώρα από τώρα που μιλάμε στο Control. Μία κυρία ρώτησε τι γίνεται γενικότερα με τον όρο φιλόζωος. Κάποιος που αγαπάει, προσέχει τα σκυλιά και τα γατιά, αλλά δεν είναι μόνο τα γατιά και τα σκυλιά. Και μεθαύριο θα σφάξουμε 10 αρνιά ο καθένας και θα τα σουβλήσουμε. Εκεί τι γίνεται? Ποιος είναι φιλόζωος και ποιος δεν είναι τελικά? Και πού φτάνουν τα όρια και αν υπάρχουν όρια? Και αυτό μεγάλο κομμάτι, για βέβαια, να είμαστε έτσι. σωστοί, αυτοί που ασχολούνται ιδίως με τους σκύλους και τις γάτες είναι οι κοινόφιλοι, οι γατόφιλοι. Φιλοζωία σημαίνει είμαι φίλος της ζωής, άρα είμαι φίλος όλων των ζώων. Η σωστή τιμολογικά έννοια είναι ζωόφιλος. Επομένως αναφερόμαστε σε όλα τα ζώα και η Ομοσπονδία μας ακριβώς για το θέμα αυτό το οποίο αναφέρατε, για την σφαγή των αμνών κάθε Πάσχα, έχει προχωρήσει και σε ενέργειες προς την πολιτεία, κυρίως ως προς το θέμα της αναισθητοποίησης των ζώων αυτών, διότι τα οικόστα ζώα σφάζονται και μπορεί ο καθένας μας να καταλάβει πόσο επώδυνο είναι να του βάζουν ένα μαχαίρι στο λαιμό. Και ποτέ η θρησκεία μας δεν ήταν υπέρ αυτού του εθήμου της σφαγής των ζώων κατά τις ημέρες αυτές, και ο Χριστός εμφανίζεται με ένα ζώο στους ώμους του και όχι να σφάζει ένα ζώο. Δυστυχώς, ναι, όταν οι περισσότεροι και τα περισσότερα φιλοζωικά σωματεία, όταν λένε ασχολούμαστε με τη φιλοζωία, εννοούν, και είναι πέρα ως πέρα λάθος, εννοούν ότι ασχολούνται με τους σκύλους και τις γάτες. Άρα είναι ξεχωριστό κομμάτι. Δηλαδή, εσείς τρώτε κρέας, να το πω πολύ απλά. Να το ρωτήσω πολύ απλά. Δεν τρώτε κρέας. Καθόλου. Όχι. Εγώ προσωπικά δεν είμαι vegan, δηλαδή τρώω τα παράγωγα, γάλα, αυγά. Ναι. Δεν τρώμε κρέας. Αλλά δεν σφάζετε ζώα, δεν τρώτε οτιδήποτε σφάζετε ή οτιδήποτε. Όχι, εννοείται, ναι. Ξαναλέμε ότι η φιλόζωος αγαπάει όλα τα ζώα και δεν κάνει διάκριση σε κανένα. Απλά επειδή τα αδέσποτα είναι μέσα στα πόδια μας, νυχθημερών, και από μια κακή αντίληψη και σαν Ομοσπονδία προσπαθούμε να επαναπροσδιορίσουμε την έννοια του φιλόζωου, την έννοια του συνειδητού φιλόζωου και τον ρόλο των φιλοζωικών σωματείων να φύγει από τα κατοικίδια μόνο και να περάσει και σε όλα τα άλλα ζώα. Η έννοια της φιλοζωίας λοιπόν αφορά σαφώς όλα τα ζώα. Μάλιστα. Πάμε να δούμε ακόμα ένα σποτάκι. Για πάμε να δούμε τι ωραία δουλειά έχουν κάνει εδώ τα κορίτσια μας. Φαντάζεσαι πώς θα ένιωθες αν ζούσες όλη σου τη ζωή δεμένος με μία αλυσίδα? Τα ζώα έχουν ανάγκη από αγάπη και ελευθερία, όπως εμείς. Μην τα τιμωρείς βάζοντάς τα στη σκλαβιά. Είναι χειρότερη τιμωρία. Μην κάνεις τη ζωή τους ένα καθημερινό μαρτύριο. Και τελικά δεν χρειάζονται πολλές λέξεις και πολλά λόγια για να περιγράψουν αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας. Εύθες να μιλήσεις. Νομίζω ότι δεν είναι μια εικόνα που όλοι τη βλέπουμε. Εάν αντιληφθούμε τι συμβαίνει, αν κοιτάμε γύρω μας, δεν χρειάζονται πολλά λόγια για να το περιγράψουν αυτό. Δεν έχει διαφορά, δηλαδή εγώ δεν έχω διαφορά από οποιονδήποτε άλλον. Απλά εγώ το βλέπω γιατί θέλω να το δω. Και αυτό δεν συμβαίνει μόνο με τα ζώα, γενικά με όλα τα προβλήματα. Με ότι αν μάθουμε να φουγκραζόμαστε γύρω μας, θα δούμε πάρα πολλά και θα μπορούμε να βοηθήσουμε σε πολλά. Νατάσα. Εγώ να πω ότι πριν ασχοληθώ, λέω, το μικρόβιο της φιλοζωίας να μπει μέσα μου, δεν έβλεπα πουθενά δέσποτα.
Και έχω και πολλούς φίλους που λένε, μα πού τα βλέπεις? Βλέπουμε μόνο ό,τι μας αφορά. Βλέπουμε μόνο ό,τι ή ό,τι θέλουμε να δούμε. Επίσης, γιατί μας αφορά όλους αυτό. Θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι μας ότι, και το λέει και η επιστήμη πλέον, δεν το λέμε εμείς που ας πούμε ότι θέλουμε να περάσουμε μια τέτοια άποψη και ιδέα, ότι όλα τα ζώα σχεδόν στο σύνολό τους είναι άκρο συναισθανόμενα ζώα. Έχουν τα ίδια ακριβώς συναισθήματα που νιώθουμε εμείς οι άνθρωποι. Χαίρονται, κρυώνουνε, πεινάνε. Ο άνθρωπος ο οποίος θα πεινάσει θα αναγκαστεί να κλέψει. Το ζώο το οποίο θα πεινάσει θα αναγκαστεί να επιτεθεί σε ένα άλλο ζώο και κυρίως επιτίθεται στα πίμνια. Εδώ πέρα όμως να πούμε το εξής, ότι τα αδέσποτα ζώα δεν πέφτουν από τον ουρανό. Τα δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι. Σωστό. Εγώ που έχω ένα αδέσποτο ζώο και για X λόγους και επειδή δεν έχω την φιλοζωική κουλτούρα αυτή να κάνω κάτι άλλο για το ζώο μου, για 6 λόγους το εγκαταλείπω, είναι φυσικό και επόμενο να γνωρίζω ότι το ζώο αυτό μπορεί και να δαγκώσει κάποιον άνθρωπο και κυρίως τα αδέσποτα ζώα, οι περισσότεροι τους φέρουν λόγω του επίπεδου της κουλτούρας που έχουμε στη χώρα μας, που είναι πάρα πολύ χαμηλό σε σχέση με τις προηγμένες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και να το κλωτσίσουμε και να του ρίξουμε νερό και να το πετροβολήσουμε. Αυτό το ζώο λοιπόν, το οποίο εγώ το παράτησα στο δρόμο και δημιουργεί κάποια προβλήματα, την ευθύνη την έχω εγώ. Δεν έχει αυτό την ευθύνη που είναι αδέσποτο. Φυσικά. Γι' αυτό λοιπόν αυτή η προσπάθεια που γίνεται και γίνεται σε πολύ μεγάλη έκταση, να στοχοποιούμε τα αδέσποτα. Αγέλες τα αδέσποτα, δαγκώνουνε, δεν μπορούμε να περάσουμε, ακαθαρσίες, 1002 πράγματα. Τώρα που είπες για καθαρσίες, γιατί συνεχίζουν τα τηλεφωνήματα, ένας κύριος πήρε τηλέφωνο και έθιξε αυτό το θέμα. Πρώτον, πώς μπορεί να είσαι φιλόζωος και να αγαπάς, και ναι, σύμφωνοι, να μην τα χτυπάς, να μην τα εγκαταλείψεις, αλλά δεν γίνεται να τα αφήνεις και να κάνεις καθαρσίες παντού και να μην είσαι από πίσω να καθαρίζεις. Και το έχουμε δει και αυτό. Ναι, εγώ θα κάνω μια αντιπαραβολή. Συμφωνώ απόλυτα. Βέβαια, συμφωνούμε απόλυτα σαν σύλλογο. Είναι και αυτό μέρος της κουλτούρας μας, έτσι. Ότι συνειδητός, γι' αυτό είπα πριν, ότι πρέπει να επανεξετάσουμε το ρόλο του συνειδητού φιλόζωου. Σαφώς, ο ιδιοκτήτης του ζώου θα πρέπει να περισυλλέγει και υπάρχουν πρόστιμα στην περίπτωση που δεν το κάνει και αρκετά αυστηρά πρόστιμα. Σαφώς και πρέπει να περισυλλέγει το ζώο, τα κόπρανα του ζώου του. Αλλά η υποκρισία που έγκυται, τα χιλιάδες αδέσποτα που κυκλοφορούν ανάμεσά μας και τα οποία τα έχουμε εγκαταλείψει εμείς, αυτά δεν έχουν κάποιο ιδιοκτήτη που να τους πει μην τα κάνεις εκεί ή να τα φροντίσει. Ή το ζώο δεν ξέρει ότι στον κήπο τον εθνικό δεν πρέπει να τα κάνει, στην πλατεία δεν πρέπει να τα κάνει. Ναι, διότι έχουμε και μια καταγγελία, εδώ βέβαια όχι για αδέσποτα, για το 8ο Δημοτικό, όπου μπορείτε να πάτε και να το δείτε και οι ίδιες. Κάθε απόγευμα βγαίνουν διάφορες κυρίες με τα σκυλάκια τους, τα οποία κάνουν την ανάγκη τους και τα παίρνουν και φεύγουν. Και η μία πλευρά του θέματος λοιπόν είναι αυτή, ότι οι φιλόζωοι πρέπει να συγκεντρώνουν, περισυλλέγουν τα κόπρανα. Και άρα και εμείς χρειαζόμαστε εκπαίδευση. Δεν αρκεί απλά να αγαπάμε και να φροντίζουμε ένα ζώο. Θέλουμε εκπαίδευση. Είναι και αυτό μια παράμετρος της υπεύθυνης κηδαιμονίας. Γιατί όταν υιοθετούμε ένα ζώο, έχουμε ευθύνες. Πέρα από το φαγητό του και το εμβόλιο του και όλα αυτά, πρέπει αυτό το ζώο να το εναρμονίσουμε και στο περιβάλλον. Έτσι. Γιατί υπάρχουν και γύρω μας. Δηλαδή είναι και αυτό κάτι πολύ βασικό που πρέπει να φροντίσουμε. Γιατί συγγνώμη κιόλας, αλλά αν θα πρέπει να επιλέξω σε έναν άνθρωπο ο οποίος αγαπάει τα ζώα και δεν τα πειράζει ποτέ και του αρέσει να έχει ζώα στο σπίτι του και να τα βγάζει βόλτα και να μην μαζεύει τις εκαθαρσίες, από έναν άνθρωπο που είναι επιλογή του να μην ασχολείται με τα ζώα, επίσης να μην τα πειράζει, αλλά να μην δέχεται και στον προσωπικό του χώρο ζώα, θα προτιμήσω το δεύτερο. Είναι πιο συνειδητός. Ειλικρινά. Απολύτως κατανοητό. Και μπορούν οι άνθρωποι αυτοί να καλούν την αστυνομία προκειμένου να βεβαιώσει τα πρόστιμα τα οποία επιβάλλει ο νόμος. Και εμείς είμαστε υπέρ. Ένα άλλο τηλεφώνημα ρωτάει. Ναι. Η υποκρισία είναι ότι αυτοί που επίσης τηλεφωνούν ότι δεν ελέγχονται τα δεσποζόμενα ζώα, είναι αυτοί οι οποίοι εγκαταλείπουν το ζώο τους, το οποίο επίσης μολύνει και δημιουργεί ακαθαρσίες. Αυτό γιατί δεν το βλέπουμε? Γιατί βλέπουμε, είπαμε, μόνο ότι θέλουμε. Ένας άλλος τηλεθεατής ρωτάει αν ο Δήμος αναλαμβάνει τη στήρωση των αδέσποτων. Τώρα φύγουμε ένα θέμα μεγάλο και πάρα πολύ μεγάλο.
Είναι υποχρέωση των Δήμων αυτό. Αν μιλήσουμε για το δικό μας Δήμο, έχει κάνει ένα πρόγραμμα 15 ημερών εξπρές. Στηρωθήκανε κάποια ζώα ελάχιστα. Όσοι το μάθουν και όσοι προλάβουν. Το οποίο ήταν εγκεκριμένο από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Τώρα, σχετικά με την καινούργια Δημοτική Αρχή, εδώ και 6 μήνες περίπου, τόσο δεν είναι, 7-8, περιμένουμε να γίνει ένα δημοτικό κτηνιατρίο, περιμένουμε να ξεκινήσει ένα πρόγραμμα στηρώσεων, αλλά περιμένουμε. Μάλιστα, στην αναμονή. Λοιπόν, πριν σας... Εν πάση περιπτώσει, πιστεύουμε ότι έχει εγκριθεί ένα κονδύλι 50.000 ευρώ, το οποίο θέλουμε να πιστεύουμε ότι μέσα στο Μάιο θα αρχίσει να τρέχει. Μακάρι, γιατί είναι και η περίοδος. Αλλά είναι πάρα πολύ μικρό τώρα, το ποσό αυτό. Τώρα είναι η εποχή των πουταβιών. Γιατί οι στηρώσεις είναι πάρα πολύ ακριβές και έτσι τα ζώα που μπορούν να στερωθούν είναι... Αλλά όχι επίπονες για τα ζώα. Όχι, η στήρωση είναι ανώδυνη. Ωραία. Τελείως ανώδυνη. Πάμε να δούμε ακόμα ένα σποτάκι πριν ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Τα ζώα πονούν και υποφέρουν όπως εμείς. Μην τα παρατάς τραυματισμένα στο δρόμο. Σταμάτα. Σκύψε πάνω τους. Περίθαλψέ τα. Βοήθησέ τα. Θα σου άρεσε να πεθάνεις στο δρόμο αβοήθητος? Τα τηλέφωνα δεν σταματούν να χτυπούν και μία τηλεθεάτρια ρωτά αν υπάρχουν κλειδωμένα σκυλιά σε ένα σπίτι, σε ένα γκαράζ, οπουδήποτε, σε μία αποθήκη. Και, αν επιτρέπεται να υπάρχουν. Και τα ακούνε οι γείτονες να φωνάζουν, να γαυγίζουν, να ουρλιάζουν, δεν ξέρω. Σε ποιον θα πρέπει να απευθυνθούν? Κοιτάξτε να δείτε, οι παραβάσεις που αφορούν αδικήματα κατά των ζώων, αρμόδια είναι η αστυνομία. Αυτό που έχουμε καταφέρει εμείς είναι η αστυνομία πραγματικά να ενδιαφέρεται στο μεγαλύτερο ποσοστό. Παλιότερα είχαμε μια αδιάφορη αστυνομία, αλλά μπορέσαμε και πραγματικά μέσα από σεμινάρια, από επαφές κτλ. Τι γίνεται, μπαίνουν μέσα στο σπίτι και βλέπουν τι γίνεται. Δηλαδή θα μπορεί κάποιος ιδιοκτήτης ενός σκύλου να ισχυριστεί ότι του ήρθε να κλάψει, ότι κάθε μέρα είναι κλεισμένο στο σπίτι της ώρας του οι οποίες είναι στην αυλή, οι περισσότερες περιπτώσεις είναι στην αυλή, στο χωράφι κτλ. Που δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη μέριμνα. Αν είναι σε ένα κλειστό χώρο, τότε παρεμβαίνει η αστυνομία. Μπορούν να ζητάνε και τη βοήθεια του Φιλοζωικού Συλλόγου, αλλά αρμόδια είναι η αστυνομία. Μπορεί να παρέμβει και η εισαγγελέας. Πολύ πρόσφατα είχαμε μια τέτοια περίπτωση. Με εισαγγελική αρχή μπήκαμε στον ιδιωτικό χώρο. Απομακρύνεται και η προσπάθειά μας είναι όποτε μπορούμε να απομακρύνουμε τα ζώα. Θέλουμε να πούμε, δεν ξέρουμε αν έχουμε χρόνο ακόμα, πολύ λίγο, ότι το θέμα δεν είναι πώς θα διαχειριστούμε τα ήδη υπάρχοντα δέσποτα, αλλά πώς θα κλείσουμε τη στρόφιγγα που δημιουργεί συνεχώς καθημερινών νέων αδέσποτων. Και αυτό, όσο μας αφορά, έχει να κάνει με την ηλεκτρονική σήμανση που πρέπει ο οποιοσδήποτε ιδιοκτήτης να τοποθετήσει στο σκυλί του. Το γνωστό τσιπάκι που λέμε. Το γνωστό τσιπάκι δεν είναι πλέον τόσο ακριβά, μπορεί να βρεθεί και από 15 ευρώ. Δεν είναι μεγάλο το έξοδο και αυτό βοηθάει. Ενώ στην Ευρώπη κάποιος βάζει τσιπάκι, αν χαθεί το ζώο του να το βρει, στην Ελλάδα προωθούμε το τσιπάκι, ώστε να μην μπορεί να το εγκαταλείψει αυτός, γιατί θα βρεθεί ποιος το έχει κάνει. Και αν το εγκαταλείψει, και εν πάση περιπτώσει και η στήρωση είναι μεν ακριβή, αλλά υπάρχουν κάποιοι κτηνίατροι που έχουν καλές τιμές και μπορούν μέσα σε βάθος χρόνου να μαζέψουν ένα ποσό 100-150 ευρώ να στηρώσουν το ζώο τους, να μην έχουμε αυτή την αθλιότητα πλέον. Λοιπόν, επειδή ο χρόνος μας δυστυχώς εξαντλήθηκε, αλλά σίγουρα θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και με την Έφη και με σένα, Νατάσα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Να ευχηθώ καλή επιτυχία τώρα με την νέα διαφημιστική καμπάνια. Ζητάμε σπίτι για τον Άλεξ. Ο Άλεξ, ο οποίος είναι γλυκύτατος, τον έχετε ακούσει τώρα πόση ώρα είμαστε στον αέρα, δεν έχει βγάλει λέξη. Σε ένα τελείως άγνωστο για αυτόν περιβάλλον, γιατί μπορεί να μην βλέπει, αλλά αντιλαμβάνεται τα πάντα. Οπότε, αν ήταν ένα κακό σκυλί εντός εισαγωγικών, που κακό σκυλί γίνεται από έναν κακό ιδιοκτήτη. Θα του δώσουμε νερό μετά. Ωραία, οπότε να πάμε να τον φροντίσουμε κιόλας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Πάρα πολύ και εμείς. Καλές γιορτές να έχουμε όλοι. Επίσης, με υγεία και χαρά. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε, γιατί οι γιορτές έρχονται και νομίζω ότι σήμερα είναι η μέρα που πρέπει να φτιάξουμε και τσουρέκια.